Γεια σας, το σημερινό βίντεο θα είναι αφιερωμένο σε όλους εσάς που με ρωτήσατε αν γνωρίζω κάτι για κάποια μάσκα ή ενδεχομένως κάποιο προϊόν που χρησιμοποιώ για τις ρητίδες. Λοιπόν, έφτασε η ώρα να σας δείξω τη μάσκα, την καταπληκτική μάσκα την οποία την δοκίμασα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Είδα αποτελέσματα, τη χρησιμοποιώ αρκετό καιρό εννοώ ότι τη χρησιμοποιώ μία φορά το χρόνο, οπότε είναι η δεύτερη φορά που τη χρησιμοποιώ και φέτος, τώρα δηλαδή μαζί με εσάς, θα τη χρησιμοποιήσω για τρίτη φορά. Έχω δει αποτελέσματα και θα ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σας. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Πρόκειται για μία μάσκα η οποία θα γεμίσει τις ρητίδες σας και θα τις απαλύνει. Όπως γνωρίζουμε, η ρητίδα είναι όπως είναι η επιδερμίδα. Υπάρχει ένα βαθολωματάκι εδώ πέρα. Είναι πιο άγρια η επιδερμίδα, με αποτέλεσμα να δείχνει πιο έντονα η ρητίδα. Η μάσκα που θα σας δείξω πρόκειται να απαλύνει αυτές τις γραμμές και να γεμίσει το εσωτερικό. Δεν λέω ότι η επιδερμίδα μας θα είναι όπως ήταν στα 16 της, αλλά τουλάχιστον δεν θα υπάρχει αυτό το έντονο, η έντονη καμπύλη, και θα την απαλύνει λιγάκι, με αποτέλεσμα και οπτικά αλλά και στην υφή να μην είναι τόσο έντονη η ρητίδα. Οπότε, θα ξεκινήσουμε με αυτό. Θέλω να σας πω βασικά ότι πρόκειται για μια μάσκα η οποία απευθύνεται και για τις μεγάλες ηλικίες, για τις ρητίδες δηλαδή της ηλικίας, αλλά και προς τους νεότερους που με βλέπουν, οι οποίοι ενδεχομένως να έχουν ρητίδες έκφρασης είτε στο μέτωπο είτε στα μάτια όταν κάνουμε ρητιδούλες. Οπότε ενδιαφέρει, πιστεύω, πάρα πολλές κοπέλες, μπορεί και αγόρια, αν θέλουν να προσέξουν την εμφάνισή τους. Πρόκειται για μια μάσκα η οποία είναι τελείως φυτική και είναι τελείως σπιτική, με αποτέλεσμα να μπορεί να τη φτιάξει ο καθένας. Έχει κάποια υλικά τα οποία είναι λίγο εξεζητημένα, δεν ξέρω αν υπάρχουν σε κάθε σπίτι, αλλά είναι τόσο οικονομικά και το αποτέλεσμα της μάσκας είναι τόσο εντυπωσιακό που πιστεύω ότι αξίζει το κόπο να τα ψάξετε, να τα βρείτε και να τα εφαρμόσετε στη μάσκα σας. Η συγκεκριμένη μάσκα πιστεύω ότι άξια μπορεί να σταθεί δίπλα σε ακριβές μάσκες, ακριβές κρέμες, τις οποίες βρίσκουμε στο εμπόριο, και τα αποτελέσματά της είναι πάρα πολύ έντονα και εμφανή μετά την δεύτερη-τρίτη χρήση. Θα δείτε ότι όντως οι ρητίδες έγιναν πιο απαλές και θα δείτε και θα σας πούν και οι δικοί σας άνθρωποι ότι όντως κάτι έχει αλλάξει στο πρόσωπό σας. Βέβαια, επειδή μιλάμε για τελείως διαφορετική επιδερμίδα του καθενός και τελείως διαφορετικές ανάγκες, θα σας πρότεινα πριν χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε να ρωτάτε τον δερματολόγο σας, ο οποίος θα σας επιβεβαιώνει ότι μπορείτε να το κάνετε ή να σας λέει ότι για την δική σας επιδερμίδα είναι κάτι το οποίο δεν χρειάζεται να το κάνετε. Και το πρώτο υλικό που θέλω να σας πω ότι ενδεχομένως να μην υπάρχει στο σπίτι σας είναι άμυλος πατάτας. Τον βρίσκεται σε μεγάλα σούπερ μάρκετ, βρίσκεται και σε μικρά με πιο βιολογικά οργανικά προϊόντα. Όχι ότι είναι κάτι βιολογικό, απλά επειδή δεν έχει τόσο μεγάλη ζήτηση, τουλάχιστον από όσο γνωρίζω εγώ, είναι λίγο δυσέβρετο, αλλά βέβαια μπορείτε να βρείτε και σε μεγάλα σούπερ μάρκετ. Η τιμή του είναι πάρα πολύ χαμηλή, εξαιρετικά χαμηλή, και η δουλειά που κάνει είναι εξαιρετική. Οπότε, τι θα κάνουμε με αυτό το υλικό? Θα πάρουμε μια μεγάλη κουταλιά της σούπας από τη σκόνη αυτή και θα την αραιώσουμε με μισό ποτήρι νερό. Το νερό πρέπει να είναι χλιαρό, ούτε παγωμένο ούτε ζεστό, σε καμία περίπτωση καυτό, γιατί σε αυτές τις θερμοκρασίες, δηλαδή πιο ζεστές από το χλιαρό, θα δείτε ότι θα σβολιάζει, έχει αυτή την ιδιότητα, ενώ στο χλιαρό νερό μπορεί να διαλυθεί πιο εύκολα. Όλα τα σκεύη με τα οποία έρχονται σε επαφή τα υλικά μας πρέπει να είναι γυάλινα, κυρίως, σε καμία περίπτωση μεταλλικά ή πλαστικά. Μεταλλικά γιατί θα οξυδωθούν και πλαστικά γιατί στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε κάποια λιπαρά προϊόντα, οπότε δεν ταιριάζει και τόσο πολύ. Και αφού βάλαμε και αραιώσαμε άμυλο με το νεράκι μας, να πω ότι το νεράκι που θα χρησιμοποιήσετε καλό θα είναι να το έχετε βράσει εκ των προτέρων και να έχει παγώσει στη θερμοκρασία την κατάλληλη. Διαφορετικά, αν είσαστε τέλειομανείς και θέλετε την τέλεια μάσκα, θα σας πρότεινα να παγώσετε το νερό στη κατάψυξη και να δείτε μετά από κάποιες ώρες θα παγώσει το εξωτερικό περίβλημα, δηλαδή στο μπολάκι που θα το βάλετε, και θα είναι ένας διαφυγής πάγος γύρω-γύρω και στη μέση θα είναι νερό. Αν το ξεχάσετε αυτό, θα δείτε ότι στη μέση που θα παγώσει το νερό θα έχει μία λευκή απόχρωση. Αυτή η λευκή απόχρωση είναι όλα τα βακτήρια και όλα τα άλατα από το νερό, ενώ το περίβλημα το γύρω-γύρω που είναι διαφανές, να ξέρετε ότι είναι το πιο καθαρό νερό που μπορεί να υπάρξει.
Είναι καλό και για να είναι πόσιμο, αλλά έχει πολύ σύντομη ημερομηνία λήξης, δηλαδή μισή ώρα κατ' εμέ, αλλά μέχρι 2 ώρες όπως λένε οι άλλοι, μετά την απόψυξη το νερό αυτό χαλάει, δεν είναι κατάλληλο για χρήση. Αλλά αν θέλετε και έχετε το χρόνο και έχετε τη διάθεση, παγώστε λίγο νερό και το εξωτερικό, το περίβλημα δηλαδή, να πάρετε και να χρησιμοποιήσετε σε αυτή τη μάσκα, να το ζεστάνετε λιγάκι και να χρησιμοποιήσετε στη συγκεκριμένη μάσκα. Να ξέρετε ότι αυτό το νερό είναι κατάλληλο και για να πλένετε το πρόσωπό σας και για να ξεπερνάτε τα μαλλιά σας και θα δείτε τεράστια διαφορά. Άλλο που θέλω να πω είναι ότι αφού έχουμε αραιώσει άμυλο με νεράκι, με μισό ποτήρι νερό και έχει διαλυθεί, το βάζουμε σε ένα μπεν μαρί ή σε πολύ χαμηλή φωτιά αν έχουμε κάποιο σκεύος το οποίο είναι κατάλληλο και δεν θα οξυδωθεί. Και στη συνέχεια, αφού βλέπετε ότι έχει αραιωθεί τελείως, προσθέτουμε άλλο μισό ποτήρι από νεράκι. Και το ανακατεύουμε. Όπως βλέπετε θα πάρει αυτή την κολώδη υφή και όταν δείτε ότι θα έχει αυτό το αποτέλεσμα είναι κατάλληλο πια για χρήση. Θα πάρουμε μια γεμάτη μεγάλη κουταλιά από άμυλο από αυτό το κολώδες υγρό και θα το προσθέσουμε σε ένα άλλο μπολάκι και το αφήνουμε προς το παρόν να παγώσει λίγο, να έρθει σε θερμοκρασία όπως ήταν το νερό χλιαρό στην αρχή. Και μετά θα πάρουμε ένα καροτάκι. Καρότα, αν δεν έχετε στίφτη όπως έχω εγώ, θα φτιάξετε χυμό καρότου τρίβοντάς το στο τρίφτ και μετά με ένα τούλι, με κάτι, αν έχετε κάποια μπομπονιέρα που σας έχει ξεμείνει, να χρησιμοποιήσετε εκείνη. Και αφού έχει παγώσει αυτό το συστατικό της μάσκας μας, προσθέτουμε 5 κουταλιές του γλυκού χυμό καρότου. Το προσθέτουμε όταν έχει παγώσει λιγάκι το συστατικό του προηγούμενο, λόγω του ότι θα φύγουν όλες οι βιταμίνες από το καρότο, κάτι που δεν επιθυμούμε καθόλου. Να ξέρετε ότι ο χυμός καρότο τονώνει την επιδερμίδα, προσδίδει μια ελαστικότητα φανταστική στην επιδερμίδα μας και όταν το καταναλώνουμε, αλλά και στις μάσκες είναι πάρα πολύ ωραίο συστατικό, πάρα πολύ καλό, το οποίο έχει άμεσα αποτελέσματα στην επιδερμίδα μας. Και το τελευταίο είναι μια κουταλιά είτε από φυτική κρέμα γάλακτος είτε από λάδι καρύδας μπορείτε να προσθέσετε, λόγω του ότι είναι πιο λιπαρά. Βέβαια θα πρότεινα ένα λαδάκι. Αν έχετε δηλαδή γάλα καρύδας, το οποίο υπάρχει στο ψυγείο σας, βάλτε αυτό. Αλλά θα πρότεινα ένα λαδάκι. Τα λάδια που ταιριάζουν πάρα πολύ στην επιδερμίδα μας και στη συγκεκριμένη μάσκα είναι το καστορέλαιο και το ελαιόλαδο, ενδεχομένως και το λάδι τσία, το οποίο είναι μάλλον βούτυρο τσία. Και αν θέλετε να κάνετε αυτή τη μάσκα για το μάτι, για αυτό το σημείο, θα σας πρότεινα να βάλετε 1 με 2 σταγόνες από αιθέριο έλαιο λιβανιού, το οποίο είναι εξαιρετικό για αυτές τις περιπτώσεις. Βέβαια να το αραιώσετε και με το λάδι, δηλαδή αν είναι 1 κουταλιά καστορέλαιο να βάλετε 1 σταγονίτσα και χρησιμοποιώντας όλη τη μάσκα θα το εφαρμόσετε σε αυτά τα σημεία, δηλαδή ό,τι είναι γύρω από το μάτι θα σας πρότεινα αυτό. Διαφορετικά, αν μιλάμε για το μέτωπό μας, αν μιλάμε για τα χείλη μας, εδώ πέρα στη μύτη μας, που μπορεί να έχουμε κάποια ρητίδα, θα σας πρότεινα εκεί πέρα να μην το χρησιμοποιήσετε, εκτός και αν έχετε κάποια άλλη ανάγκη και να χρησιμοποιήσετε το αιθέριο έλαιο που επιθυμείτε για να καλύψετε κάποια άλλη ανάγκη. Αλλά για τις ρητίδες είναι, όχι ότι είναι περιττό, αλλά αν δεν έχετε κανένα αιθέριο έλαιο δεν πειράζει και καθόλου. Και να ξέρετε ότι αυτή η μάσκα εφαρμόζεται 1 με 2 φορές το χρόνο. Θα σας έλεγα, εξαρτάται από το θέμα που έχετε με τις ρητίδες, αν είναι έντονο ή όχι, αλλά εγώ προσωπικά δηλαδή που είμαι κάτω των 30 το εφαρμόζω 1 φορά το χρόνο, το χειμώνα τώρα δηλαδή, και είναι μια πάρα πολύ καλή μάσκα για να την κάνετε μέχρι τα Χριστούγεννα και μέχρι την Πρωτοχρονιά, να έχει γίνει πιο απαλή η επιδερμίδα σας. Πώς την εφαρμόζουμε αυτή τη μάσκα? Αφού τα έχουμε ανακατέψει όλα αυτά και έχουμε πάρει ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα, θα την εφαρμόσουμε στο πρόσωπό μας κατά προτίμηση με πινέλο, και αφού το εφαρμόσετε με πινέλο σε όλο σας το πρόσωπο, μία στρώση το αφήνουμε να στεγνώσει. Μετά τη δεύτερη, απορροφάτε δηλαδή άμυλος και όλα αυτά, έχει στεγνώσει λιγάκι, τη τρίτη στρώση
Και αφού έχουμε αφαιρέσει τη μάσκα μας, και να τονίσω ότι η μάσκα αυτή εφαρμόζεται σε πολύ καθαρή επιδερμίδα, που την έχουμε καθαρίσει, την έχουμε πλύνει και έχουμε βάλει τονωτική λοσιόν για να αφαιρεθεί οποιαδήποτε ακαθαρισία μπορεί να υπάρχει στην επιδερμίδα μας. Και αφού έχει στεγνώσει η μάσκα και την έχουμε αφαιρέσει, βάζουμε λίγο λάδι αμυγδάλου, το οποίο είναι εξτρά ενυδατικό, και το εφαρμόζουμε σε όλη μας την επιδερμίδα του προσώπου και το αφήνουμε για 20 λεπτά να απορροφηθεί όσο λάδι μπορεί να απορροφηθεί, και στη συνέχεια ταμπονάροντας αφαιρούμε την περίσσια λιπαρότητα και έτσι μπορείτε να κοιμηθείτε. Δεν υπάρχει κανένα θέμα, χωρίς να βάζετε κάποια ενυδατική κρέμα, απλά δεν το τρίβουμε, απλά ταμποναριστά με μια χαρτοπετσέτα, με ένα χαρτομάντιλο το αφαιρούμε. Στη συνέχεια να ξέρετε ότι αυτή η μάσκα μπορεί να χρησιμοποιηθεί κάθε δεύτερη μέρα το βράδυ και ο κύκλος θεραπείων είναι 5 έως 10 μάσκες. Να ξέρετε όμως, οι 5 έως 10 εννοώ από τις ανάγκες της κάθε επιδερμίδας. Αν δείτε ότι σας βοήθησε αλλά θέλετε κάποια παραπάνω θεραπεία, θα σας πρότεινα να την κάνετε μετά από 2 με 3 μήνες. Αλλά το κάνουμε μόνο το βράδυ. Αυτά είναι που ήθελα να σας πω. Μου ζητήσετε πάρα πολύ αυτή τη μάσκα. Μάλλον όχι αυτή, με ρωτήσετε γενικά αν γνωρίζω κάτι. Αυτή είναι η καλύτερη που ξέρω. Αυτή είναι η πιο αγαπημένη μου και αυτή είναι που είδα αποτελέσματα και την κάνω κάθε χρόνο πριν τα Χριστούγεννα. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν είσαστε καινούργιοι τελείως στο κανάλι μου, σας προσκαλώ να κάνετε εγγραφή. Ευχαριστώ πολύ που με είδατε. Γεια σας!